Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σχολιάσουμε τον Κώστας Famous που έχει πάρει κι άλλο αέρα. Ναι, σωστά ακούσατε. Λοιπόν, το τελευταίο του βίντεο ήταν αυτό, για να δούμε. Λοιπόν, guys, είμαστε live στο Twitch και λέγεται Κώστας Famous YouTube, δηλαδή YouTube αλλά YouTube. Περιμένετε λίγο, αντί για να το κάνει Κώστας Famous YouTube, το κάνει Κώστας Famous YouTube. Πήγαινε να δείτε το live, είμαστε στον αέρα. Πήγαινε να δείτε το live, είμαστε στον αέρα. Λοιπόν, guys, είμαστε live. Τι είναι στο αέρα, απλά είναι στο σπίτι του. Που τα πας εκδρομή να είναι καταγωμένος. Γιατί απλά να χρησιμοποιείς εφέ. Κλάσεο. Όπα. Κάτσε. Μισόπιτη. Τι είναι αυτό? Edit. Ρονάλντο επίσης Neymar edit. Edit. Όχι ότι απλά έχει βάλει screen recorder. Τι να πω? Παιδιά, σας παρακαλώ, πάμε να φτάσουμε στους 400 subscribers και σας το υπόσχομαι θα κάνω κάτι τέρμα τρελό. Θα το δείτε. Σας παρακαλώ, 42 ακόμη μένουν για να φτάσουμε 400. Παιδιά σας. Τι θα κάνω, άντρε? Ω πάρε. Πάλι τι. Πράσινη οθόνη πάρε. Τι είναι αυτό? Αν είχε και σχόλια, μιας και είναι άχρηστος YouTuber, αν είχε και σχόλια, θα του έγραφαν όλοι Stop Green Screen Kids. 42 λεπτά. Hot or not. Πού είναι το hot? Σπάσε το subscribe. Τι τρελό επιτέλους. Το κέρδισα. Α, καλά. El primero que se mueva es gay. Α, καλά. Ποιος το σκέφτηκε αυτό? Και το μεταξύ κουνιέται. Τι είναι αυτό? Βλακίες. Βλακίες πάνω. Dribbling. Ρονάλντο έβαλε. Dribbling Ρονάλντο. Βλακίες. Όπα. Ζουμάρετε λίγο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει CapCut, λοιπόν, εδώ πέρα έχει το σπάρι από το CapCut. Εκεί φέρνει συνεργάτη. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε τι εννοώ. Να, εδώ πέρα. Βρήκε φέρνει συνεργάτη. Μακιές. Και φέτος παραλίγο. Τι μαγεί είναι αυτό το haircut? Παιδιά, το κλείνω. Δεν μπορώ. Άλλο 2 ώρες